Αναστάς είναι το παιδί εκτός γάμου του ήδη τότε παντρεμένου Έλληνα Ευστάθιου και της Ρωσίδας Γαλίνα. Μεγάλωσε με τη λαχτάρα να ζήσει κάποτε με τον πατέρα του. Έστω να το σφίξει μια φορά στην αγκαλιά του. Ακριβά και απραγματοποιητά όνειρα και τι άδικο, που για άλλα παιδιά είναι η αυτονόητη καθημερινότητά τους. Ο Αναστάς δεν πρόλαβε ούτε να τον χορτάσει, ούτε καν να τον αγκαλιάσει. Κάποια στιγμή έμαθε ότι ο πατέρας του πέθανε στα 38 του μόλις από ανακοπή καρδιάς. Επίσης έμαθε ότι έχει από εκείνον άλλα 2 αδέλφια γεννημένα νόμιμα σε γάμο. Η μοναδική επιθυμία που έχει πια είναι να γνωρίσει τα αδέλφια του και να τον δεχτούν στη ζωή τους. Εκείνον τον εκτός γάμου, εκτός πατέρα, εκτός τύχης. Χωρίς βέβαια ο ίδιος να έχει επιλέξει τίποτα από όλα αυτά. Για αυτή τη συνάντηση έρχεται απόψε από το Ταταρστάν της Ρωσίας. Ο Αναστάς Παρανίδης είναι απόψε κοντά μας. Γεια σου Αναστάς. Καλώς ήρθες. Τι καλή. Καλά είσαι. Η κυρία Σαπολάγη εδώ μαζί μας για τη μετάφραση, την παράλληλη. Καλώς όρισες λοιπόν για πρώτη φορά στη χώρα που έτσι είναι γενέτειρά σου τελικά. Από εδώ κατάγεσαι. Από εδώ είναι ο πατέρας σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ελληνικής καταγωγής. Είσαι μισός Έλληνας, έτσι. Πώς νιώθεις που ήρθες για πρώτη φορά σε αυτόν τον τόπο? Δεν έχω καταλάβει ακόμα τίποτα. Είσαι τόσο αγχωμένος, τόσο θολωμένος, τόσο στρεσαρισμένος, σε νιώθω. Και δίκαιο είναι αυτό που βιώνεις, είναι απόλυτα δικαιολογημένο. Εντάξει, δεν είναι λίγο να προσδοκάς μία ζωή, να έρθεις κοντά στη βιολογική σου οικογένεια, αυτό να μην συμβαίνει ποτέ και να συμβεί τώρα ξαφνικά που έχεις περάσει τα 40 εδώ και κάποια χρόνια, έτσι. Εσύ είσαι δάσκαλος μουσικής, Αναστάς. Ναι, ναι, και κάνεις τη δουλειά μέσα από το Skype. Τη διδαχή της μουσικής την κάνεις μέσα από το Skype. Ναι, αυτή τη στιγμή μέσα από το Skype. Είναι εύκολο αυτό? Γίνεται να διδάξει μουσική μέσα από το Skype? Στην αρχή που δεν ήξερα πώς πάει αυτό ήταν λίγο δύσκολο, αλλά τώρα συνήθισα. Μάλιστα. Εσύ έχεις οικογένεια, έχεις παιδιά? Πες μου λίγο τα δικά σου. Ναι, βεβαίως. Μια, πες. Πόσα παιδιά έχεις? Έχω μία σύζυγο, κόρη και 3 αγόρια. Από την ίδια σύζυγο είναι τα παιδιά και τα 4? Όχι. Όχι, δεν είναι. Έχεις κάνει πολλούς γάμους? Έχω μία κόρη που είναι κόρη της συζύγου μου και έναν γιο που πάλι είναι της συζύγου μου, της τωρινής. Έχει λοιπόν κάνει 2 παιδιά με την τωρινή του σύζυγο και έχεις κάνει και άλλους γάμους, Αναστάση. Τα 2 τα άλλα παιδιά είναι από άλλους γάμους προηγούμενους? Ή από σχέσεις? Ναι, από προηγούμενους γάμους και σχέσεις. Μάλιστα. Άρα λοιπόν είναι 3 οι γυναίκες που σε σημάδεψαν και έχεις παιδιά μαζί τους? Ναι. Στο λέω αυτό γιατί έχει σημασία. Ο αριθμός. Ο αριθμός 3 γυναίκες στη ζωή μου που έχω κάνει παιδιά έχει σημασία, γι' αυτό το ρωτάω. Και το λέω αυτό γιατί και ο Έλληνας πατέρας του Αναστάς έχει κάνει παιδιά με 3 διαφορετικές γυναίκες. Λοιπόν, πού μεγάλωσες, Αναστάση, εσύ? Μεγάλωσα στο Ταταρστάν, Δημοκρατία Ταταρστάν της Ρωσίας, στην πόλη Ναμπερежные Челны. Μάλιστα.
Τι ξέρεις για το ειδήλιο ανάμεσα στους γονείς σου, στον Έλληνα πατέρα σου και στην Ρωσίδα μητέρα σου, τη Γαλίνα? Τι σου έχει πει η μητέρα σου? Γνωρίστηκαν σε ένα καλλιτεχνικό συγκρότημα. Τραγουδούσαν μαζί σε αυτό το συγκρότημα. Ναι. Σε ποια περιοχή γίνονται αυτά? Это προисходило в Узбекистане. Όλα αυτά γίνονταν στο Ουσμπεκιστάν, ναι, της τότε Σοβιετικής Ένωσης. Εκεί λοιπόν γνωρίστηκαν οι γονείς σου, εκεί είναι πλέχτη το ειδήλιο. Πόσο καιρό κράτησε η σχέση και μετά προέκυψες εσύ ως καρπός της αγάπης και του ερωτά του? Μάλλον περίπου 2 χρόνια κράτησε το ειδήλιο. Η μητέρα σου ήξερε ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν παντρεμένος? Το έμαθε αργότερα. Της ήρθε κεραυνός, φαντάζομαι. Ναι, μάλλον έτσι. Και μετά χώρισε μαζί του όταν έμαθε ότι υπάρχει άλλος γάμος, υπάρχει άλλη οικογένεια από πίσω? Нет, ну, как бы, с разговора ее, я так понял, что как бы Από ό,τι она его κατάλαβα, простила. όταν μιλούσα μαζί της για αυτό το θέμα, κατάλαβα ότι τον είχε συγχωρέσει τότε. Τον είχε А потом συγχωρέσει. узнала, что, как говорится, у него еще на στороне. Και μετά όμως έμαθε ότι έχει ακόμα μία σχέση, τρίτη σχέση, παράλληλη. Αυτά που λέγαμε. Απαράλληλη. Τι λες τώρα? Είχε 3 γυναίκες μαζί? Είχε παιδιά και από την άλλη γυναίκα? Είχε παιδιά και από την άλλη? Πόσα? На несколько месяцев старше меня. Το παιδί, η κόρη του πατέρα μου από την παράλληλη σχέση, όχι από την επίσημη σύζυγο, ήταν μερικούς μήνες μεγαλύτερη μου. Τι λες τώρα, βρε Αναστάση? Πολύ ζωηρός ο πατέρας σου. 3 γυναίκες παράλληλα. Πώς το προλάβαινε? Δηλαδή, πραγματικά. Αυτή την κοπέλα εσύ, την αδερφή σου, από την τρίτη σχέση, την μη νόμιμη, τη γνώρισες ποτέ? По φωτογραφιям только. Μόνο σε φωτογραφίες. Ξέρεις το όνομά της? Да, ее зовут Эльпида. Ναι, ήξερα ότι την λένε Ελπίδα. Α, και έδωσε και ελληνικά ονόματα παντού ο μπαμπάς. Και εσένα σε έβγαλε Αναστάσιο, που είναι ελληνικό όνομα, έτσι. Εκείνη είναι Ελπίδα. Και από ό,τι ξέρω και τα άλλα 2 παιδιά, που είναι και εκείνα αδέλφια σου από τον νόμιμο γάμο του πια, είναι και εκείνα με ελληνικά ονόματα. Η μαμά της Ελπίδας με τη μαμά σου γνωριζόντουσαν? Они видели друг друга. У них. Ναι, είχαν βρεθεί κάποιες φορές. Είχαν βρεθεί γνωρίζοντας ότι μοιράζονται τον ίδιο άντρα? Ή είχαν βρεθεί τυχαία? Ξέρανε δηλαδή μία για τη σχέση της άλλης? Γνωρίζοντας ότι έχουν τον ίδιο άντρα, σχέση με τον ίδιο άντρα. Δεν έγινε κανένα επεισόδιο από αυτό? Όλα ήρεμα και ωραία κύλησαν δηλαδή? Да, и не единожды. Ναι, υπήρχαν κάτι επεισόδια και όχι μόνο μία φορά. Τι εννοείς? Μεταξύ τους υπήρξε καυγάς έντονος δηλαδή? Дрались. Αλλιοτραβήγματα με κανονικό ξυλοδαρμό. Τι λες τώρα? Για τα μάτια του Ευστάθη όλα αυτά? Да. Ναι. Τον θυμάσαι καθόλου? Ήταν τόσο ωραίος. Τι ήταν αυτός ο μπαμπάς σου? Γόης, τι ήταν? Я вот помню, когда мама приезжала обратно в Узбекистан к подруге своей. Θυμάμαι όταν η μαμά μου που είχε φύγει ήδη από το Ουσμπεκιστάν και ήρθε να δει μία φίλη της στο Ουσμπεκιστάν, επέστρεψε. Мне было 2,5 года. Ήμουν 2,5 ετών περίπου. И вот тогда отец узнал, Και τότε ο πατέρας μου έμαθε ότι η μαμά ήρθε μαζί μου να δει την φίλη της. Έμενε εκεί λοιπόν ο πατέρας σου τότε, αυτό το διάστημα? Στο Ουσμπεκιστάν. Και? ну, он открыл дверь, как говорится, ну, как бы постучался в дверь. Ήρθε αμέσως, χτύπησε πολύ δυνατά την πόρτα
Да, дверь только открыли. Και μόλις άνοιξε η πόρτα, Оттолкнул в сторону маму и подругу. И πέταξε από εδώ τη μαμά μου, από εκεί τη φίλη. подбежал ко мне, как бы вот единственное, что я помню. Και το μόνο που θυμάμαι, ήρθε αμέσως σε μένα, με πήρε αγκαλιά. Обнял меня с собой, взял, вышел на улицу и говорил: «Агапиму, агапиму». Και έλεγε, με αγκάλιασε, με έβγαλε έξω και μου έλεγε στα ελληνικά, αγάπη μου, αγάπη μου. Я, как говорится, рос, и постоянно в голове у меня была эта фраза, я не знал, что она означает, а Μεγαλώνοντας, узнал только недавно. χωρίς να ξέρω ελληνικά, αυτό το θυμόμουν, το αγάπη μου, το θυμόμουν. Παρένθεση, μου κάνει τρομερή εντύπωση που θυμόσουν από μωρό 2 και κάτι αυτή τη σκηνή, έτσι. Την κράτησες μέσα σου φυλαχτό, Это помню. Εικόνισμα. Еще помню, Ήσουν πάρα πολύ μικρός. Вы были очень маленькими. да, Αλλά ήταν πόσο Еще δυνατή помню. στιγμή. Настолько это произвело на вас впечатление. да. Еще помню то, что мы гуляли возле кинотеатра какого-то. Και επίσης θυμάμαι από Может быть. εκείνη τη βραδιά, κάναμε βόλτα με τον πατέρα μου δίπλα σε έναν κινηματογράφο. А он сидит рядом на Και корточках καθόταν στα γόνατά του δίπλα μου и смотрел на меня. και με καμάρωνε, με έβλεπε και με καμάρωνε. Вот это я помню. Και αυτό точно. το θυμάμαι μέχρι σήμερα πάρα Это πολύ καλά. единственное, что я помню. Αλλά είναι η μοναδική στιγμή που θυμάμαι τον πατέρα μου. Это Δεν я το ξαναείδες видел его ποτέ, в последний Αναστάση? раз. Вы его больше никогда не видели? Όχι, ήταν η τελευταία φορά που τον είδα. Η πρώτη και Это τελευταία. было первый и последний раз. Да. наверное. Ναι. Вот это Με память. τι λόγια σου μιλούσε η μαμά σου για τον πατέρα σου? Всегда отзывалась о вашем отце. Я, когда ее спрашиваю, Όταν την ρωτάω για τον μπαμπά μου, она трепетно всегда переживала, рассказывала, συγκινείται πάρα πολύ, δακρύζει, начинала нервничать, как говорится, вот νευριάζει. видно, что было. И я приостанавливал Και разговор. Σάρετε. δεν ήθελα να την στεναχωρώ και δεν ήθελα να προχωράω παρακάτω ρωτώντας. Θεωρείς ότι είναι ο άντρας που τη σημάδεψε, που δεν τον ξεπέρασε ποτέ, που τον αγάπησε μέχρι τέλους? Я не считаю, я знаю. Δεν θεωρώ, είμαι σίγουρος Αλήθεια. ότι τον αγαπάει μέχρι τώρα. Αλήθεια λες. Δεν ξέρω. Это видно было по ней. Φαινόταν και φαίνεται. Η μητέρα σου δεν κατανάφτιαξε τη ζωή της. Πόσο χρόνο ήταν όταν σε γέννησε? Ваша не свою жизнь личную устроила после этого или как? Да, когда мне было 6 лет, Ναι, όταν ήμουν 6 χρονών, она вышла замуж. παντρεύτηκε Потом, когда мне было уже 9, родилась у και нас. όταν ήμουν εγώ 9 ετών, Ναι. γεννήθηκε η αδερφή μου, το δεύτερο παιδί της μαμάς μου. Ναι. Και κυλούσε η ζωή σας έτσι όμορφα, αυτός ο άνθρωπος ήταν ο πατέρας που ήθελες? Μπόρεσες να βρεις στο πρόσωπό του ένα πρότυπο πατρικό ή όχι? Нет, я бы не хотел бы его видеть. Δεν ήταν το πρόσωπο που θα ήθελα για πρότυπο πατέρα. Ну, так сложилось просто. Αλλά έτσι έγινε. Ну, и получилось так, что Και отчим тоже погибает. δυστυχώς και ο πατριός μου σκοτώνεται. Αλήθεια λες τώρα? В 1984 году. Το 84, ναι. Η αδερφή σου ήταν πόσο? Сколько вашей лет было? Όταν σκοτώθηκε ο πατέρας της και πατριός σου? Ваша отчим. Это было в 1984 году. Ήταν Она родилась το в 80-м. 84, οπότε η αδερφούλα μου ήταν 4 ετών. Άρα δηλαδή η χαρά και η ευτυχία της μανούλας σου κράτησε μόνο 5 χρόνια, 6. Вашей мамы 5-6 Το лет πολύ. продолжилось. То есть то, что она была замужем, но не было мужчины. Και πώς τα έβγαλε μετά πέρα αυτή η γυναίκα? Με 2 Как παιδιά. ваша мама Και χείρα. на руках двое детей, вдова, как ей удалось жить? Και στη Ρωσία В τότε России, да, в Ну Советском да. Союзе Των δύσκολων времена были καθεστώτων. тяжелые. Было нелегко, конечно. Δεν ήταν καθόλου εύκολο. Мне пришлось закончить 7 классов. Я бросил школу, пошел на Παράτησα το σχολείο Εσύ. χωρίς να ολοκληρώσω καν το γυμνάσιο στην 7η τάξη. για να τη βοηθήσεις. Στον Έπιασες Παπαμότσι. δουλειά, Αναστάση, από τόσο μικρός. Чтобы помочь Τι маме. έκανες? Что вы работали? Где вы работали? На стройке. Έκανα διαφορετικές δουλειές σε οικοδομές. Μεροκάματα στην То οικοδομία. есть помогали маме материально на стройке. Εργάτης, κανονικά. Ну и заканчивал уже школу в вечерней школе. Και το σχολείο για να πάρω. Απολυτήριο. Ναι, πήγαινα σε εισπερινό σχολείο. Σε εισπερινή βραδινό. σχολείο. Ναι. Και άφησες πίσω τη ζωή σου, την έκανες στην πάντα
τα όνειρά σου, την εξέλιξή σου, τη μόρφωσή σου, γιατί έτσι η ζωή ήθελε. Εσύ να βγεις στο μεροκάματο από τα 14, να έχεις χάσει ήδη πατέρα και πατριό. Δύο πατρικές φιγούρες περάσαν από τη ζωή σου για πάρα πολύ λίγο. Ο πρώτος, ο βιολογικός, για κάτι ώρες, όταν ήσουν 2 και κάτι, και ο δεύτερος, ο πατριός, για κάτι χρόνια. 5-6. Φαντάζομαι όμως πόσο δύσκολο θα ήταν για σένα τη μέρα που οι πατεράδες πήγαιναν στο σχολείο να πάρουν τα παιδάκια τους. Πόσο άβολα ένιωθες, πόσο αδικία ένιωθες εσύ να είσαι ο διαφορετικός, αυτός που δεν είχε τον μπαμπά ποτέ. Что-то, может быть, где-то в глубине души и было. Στα βάθη της ψυχής μου, ναι. А так я от жизни, как говорится, иллюзий не Αλλά δεν питаю. περίμενα θαύματα, ούτε τώρα περιμένω θαύματα από τη ζωή μου. Σήμερα που ήρθες εδώ περιμένεις θαύματα. А вы сегодня здесь вместе с нами, вы ждете чуда от жизни, подарков, сюрпризов. Yes. Ναι. Έχεις πάει και στη ρωσική τηλεόραση, έτσι. Вы обращались... Ποιον αναζητούσες εκεί, τα αδέλφια σου? Много раз. Искал отца и, Είχα как я απευθυνθεί знаю, πολλές φορές στην σε ανάλογη ρωσική εκπομπή, ψάχνοντας πρώτα τον πατέρα μου και μετά τα αδέλφια. Τίποτα? Вам Από не εκεί? помогли? Не помогли. Όχι, δεν με βοήθησαν εκεί. Αναστάς, εσύ φέρεις το επίθετο του πατέρα σου. Σε αναγνώρισε. Όχι, επίσημα δεν με έχει αναγνωρίσει. Εσύ πήγες και άλλαξες το επίθετό σου. Είχες τη μητέρα σου δηλαδή και πήγες και άλλαξες το επίθετό σου μόνος σου. Και πήρες το επίθετο του πατέρα σου. Γιατί το έκανες? Εκείνη η γυναίκα σε μεγάλωσε. Это Θυσιάστηκε. единственное, наверное, что у меня от отца. Το επίθετό μου είναι το μόνο πράγμα που με συνδέει με τον πατέρα μου. Μάλιστα. Έχεις τέτοια ανάγκη λοιπόν να συνδεθείς μαζί του, που άλλαξες το επίθετό σου. Она и сейчас есть. Αυτή η ανάγκη την έχω και τώρα. Ναι. Αυτή την ανάγκη την έχω και τώρα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, πάνω σε αυτή σου τη δήλωση, ότι αυτή την ανάγκη την έχεις και τώρα, θέλω να σου δείξω αυτά που έχω εγώ συλλέξει για τον πατέρα σου. Θέλω να σου δείξω αυτά που έχω εγώ συλλέξει για τον πατέρα σου. Για δες εκεί. Είναι δεξιά. Το παιδί που βλέπεις δεξιά. Σε νεαρή ηλικία που σου μοιάζει εκπληκτικά. Δεν είναι σαν να βλέπεις τον εαυτό σου νεότερο, για πες μου. Δες πόσο μοιάζεται. Αυτός είναι ο Ευστάθιος Παρανίδης, λοιπόν. Όπου πόσο μοιάζεται, Θεέ μου. Τη βλέπεις την ομοιότητα? Σου έχετε καθόλου εικόνα του τότε που τον συνάντησες 2 χρόνων, παιδάκι, νήπιο? Σου θυμίζει κάτι αυτή η φωτογραφία από τότε? Έχεις κρατήσει αυτή τη φιγούρα, αυτή τη μορφή μέσα σου? Έτσι τον φανταζόμουν, έτσι όπως τον βλέπω τώρα. Του έχεις κρατήσει μωρέ θυμό καθόλου? Η αγάπη σου και η ανάγκη σου να τον δεις, τα έχεις σκεπάσει όλα τα υπόλοιπα? Ποτέ δεν κρατούσα θυμό τον πατέρα μου. Ποτέ. Γιατί οι ανάγκες μας είναι στη ζυγαριά και σε σένα βαρύνει η αγωνία σου να τον ξαναδείς. Να τον ξανάβλεπες τέλος πάντων, γιατί γνωρίζεις, μόνος σου το ψάξες και το μάθες, ότι αυτός ο άνθρωπος τελικά πέθανε πάρα πολύ νέος. Μόλις 38. Έχοντας ήδη βέβαια κάνει παιδιά με διαφορετικές γυναίκες. Με 3 διαφορετικές γυναίκες. Εσύ λοιπόν ξέρεις σήμερα ότι υπάρχουν 2 νόμιμα τέκνα του γεννημένα σε γάμο. Ξέρεις τα ονόματά τους?
из законного брака вашего отца? Николай и Софья. Ο Νικόλαος και η Σοφία. Μάλιστα. Με τα οποία αυτά παιδιά εσύ δεν έχεις βρεθεί ποτέ. Вы никогда с ними не Και встречались, πέρασες από τη ρωσική τηλεόραση, από προσωπικές σου αναζητήσεις στο διαδίκτυο, από αναζητήσεις στα social media. Ποιος σου είπε να έρθεις σε αυτή την εκπομπή την ελληνική? Ποιος σου μίλησε για μας? Да, греческого происхождения, и как бы живут они здесь уже. Είναι κάτι φίλοι μου, οι οποίοι είχαν γεννηθεί εκεί πέρα, είναι ελληνικής καταγωγής, αλλά γνωρίζουν για αυτή την εκπομπή και αυτοί μου είπαν να απευθυνθώ εδώ. Και να είσαι απόψε εδώ λοιπόν, με την προσδοκία να δεις επιτέλους για πρώτη φορά ό,τι σε εντώνει με τον πατέρα σου. Τα δύο σου αδέλφια. Νομίζω πολύ καλά κάνανε οι φίλοι σου και σε προέτρεψαν να απευθυνθείς στην ελληνική αντίστοιχη εκπομπή. Τα βρήκαμε, τα αδέλφια σου, και τη Σοφία και τον Νικόλο. Και τώρα θα τους δεις εκεί, στην παράδοση του πακέτου σου, Αναστάση. Ήρθε η ώρα να γνωρίσεις ποια είναι αυτά τα παιδιά που βαλάτε το ίδιο αίμα, του Ευστάθιου Παρανίδη και οι τρεις. Τα παιδιά αυτά, οι άνθρωποι αυτοί, ζούσαν στη Σοβιετική Ένωση μέχρι το 1990. Μετά ήρθαν στην Ελλάδα. Θέλω να σου πω ότι ακόμη και η γλώσσα επικοινωνίας υπάρχει και είναι τα ρωσικά. Γιατί όλοι μιλάτε ρωσικά. Το θέμα είναι να έχουν έρθει απόψε. Δεν ξέρω αν άκουσες τι είπε στο βίντεο ο αδερφός ο Νικόλας. Ότι ελπίζω είναι αυτό που περιμένουμε κι εμείς. Αυτό κράτα το. Έχει σημασία. Γιατί ξέρω ότι η αγωνία σου είναι αν αυτοί οι άνθρωποι θα σε δεχτούν στη ζωή τους. Επειδή εκείνα είναι τα νόμιμα παιδιά του πατέρα σου, ενώ εσύ είσαι το παιδί εκτός γάμου. Δεν το επέλεξες εσύ αυτό όμως. Δεν φταίς εσύ γι' αυτό, Αναστάζ. Είσαι ο μόνος που δεν φταίει, έτσι. Απλά το υφίστασε. Δεν νομίζω ότι φταίει κάτι. Η ζωή φέρνει εκπλήξεις. Ακριβώς. Συμφωνούμε απόλυτα. Η ζωή φέρνει ανατροπές, φέρνει απρόσμενα γεγονότα, τα οποία εδώ στο πακέτο προσπαθούμε να τα διαχειριστούμε με τον καλύτερο τρόπο και να τα κατευθύνουμε στην καλύτερη εξέλιξη. Αυτό θα κάνουμε και απόψε με το δικό σου αίτημα να γνωρίσεις τα αδέλφια σου που είναι από τον ίδιο πατέρα.
Τον πατέρα που δεν χάρηκες ποτέ, που δεν έζησες ποτέ, που ήταν πάντα το μεγάλο σου αποθυμένο, η μεγάλη σου αγωνία, η μεγάλη σου επιθυμία. Όμως, είναι η διαιώνιση των κυτάρων του. Το μόνο που έχω να κάνω αυτή τη στιγμή είναι να καλέσω τον συνεργάτη μου, τον Δημήτρη, για να μας πει αν ο Νίκολος και η Σοφία αποδέχθηκαν την πρόσκληση και είναι απόψε εδώ. Αν κατάφεραν να έρθουν για να ανοίξουν το από άγνωστο αποστολέα πακέτο τους. Δημήτρη μου, για έλα. Καλώς τον απόψε. Τι κάνεις? Έχουμε καλά νέα εδώ να πούμε στον φίλο μας τον Αναστάση που έκανε πολύ μεγάλο ταξίδι. Όντως, ισχύει. Για πες μας, Δημήτρη μου, από το Ταταρστάν ήρθε ο άνθρωπος. Κύριε Παρανίδη, το ταξίδι σας άξιζε τον κόπο, γιατί τα δύο σας αδέρφια είναι κοντά μας. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Αναστάση. Την περίμενε τόσο πολύ αυτή τη στιγμή ο χρυσός μου. Мы так долго ждали этого момента, и вот он настал. Δικαιώνεται ο αγώνα σου, Αναστάση. Все то, что вы в вашей жизни пережили, все это восполнит. Эта встреча, она перечеркнет все негоды в вашей жизни. Η υπομονή σου δικαιώνεται, η προσδοκία σου δικαιώνεται. Ваши надежды, ваши ожидания. Ξέρω ότι κρατάς μέσα σου Знаю, что у вас в душе 45 χρόνων αγωνία, ожидания, επιθυμία, желание, αδικία, αν θέλεις. милости часто. Θα κάνουμε ό,τι καλύτερο απόψε για σένα. Для вас сегодня сделаем все, что Μακάρι να τα είχε καταφέρει και να ήταν ζωντανός και θα στον είχα εδώ τον παπά. Δεν το συζητάω. Αλλά δυστυχώς, για εκείνον πρώτα απ' όλα δυστυχώς, και για όλους τους υπόλοιπους κατά δεύτερη μοίρα, έφυγε πάρα πολύ νέος από τη ζωή. 38, δηλαδή ούτε στο ξεκίνημα. Πάμε να κάνουμε τον καλύτερο βηματισμό απόψε. Εντάξει, τι έχεις βάλει στο πακέτο? сюрпризы. Что вы положили в короб, в пакет, в коробочку, что вы положили? Нет, свой портрет. Είναι μία φωτογραφία Я μου маленький. όταν ήμουν πάρα πολύ μικρός. Μικρός. Μάλιστα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να υποδεχθούμε τα αδέλφια σου που ήρθανε απόψε από τον Ασπρόπυργο για να ανοίξουν ένα πακέτο που έρχεται από πού, άραγε δεν ξέρουνε, να υποδεχθούμε τη Σοφία και τον Νικόλο Παρονίδη. Ένα πακέτο αναμνήσεις μου στείλες εχθές που μου ξύπνησε εικόνες της καρδιάς μου μυστικές. Ένα πακέτο αναμνήσεις προς την πόρτα. Καλώς τους. Τι κάνουμε, καλά, καλώς ήρθατε. Α, 3 φορές. Ναι, 3 φορές. Πώς είσαι, καλά, μπράβο. Όλα καλά. Έλα, καθίστε από εδώ τα αδέλφια. Τι λέει, έχουμε πακέτο, Το περιμέναμε το πακέτο, το θέλαμε το πακέτο. Εύχομαι να είναι αυτό που... Κάτι άκουσα στο βίντεο, κάτι έχετε βάλει στο μυαλό σας. Κάτι ξέρετε εσείς, Μακάρι να είναι αυτό. Μακάρι να είναι αυτό. Από μακριά. Από μακριά. Κάτι που είναι το αίμα μας. Περιμένουμε πολύ καιρό. Μακάρι να είναι αυτό. Μακάρι, Το μακάρι εύχομαι. να είναι αυτό που θα λυτρώσει την ψυχή σας. Καταρχάς, έχουμε παιδιά, είμαστε παντρεμένοι, τι γίνεται? Για πείτε μου, να ξεκινήσω από τον Νικόλο. Έλα, Νικόλο, για πες. Έχω 3 παιδιά, 3 αγόρια. Μπράβο, αγόρια. Σοφία, εσύ? 4 παιδιά, 3. 4. Συγχαρητήρια, Ευχαριστώ και συγχαρητήρια. 2 εγγόνια. Εσείς ζούσατε στο Καζακστάν πριν έρθετε στην Ελλάδα Και γεννηθήκαμε εκεί. και γεννηθήκατε εκεί. Ναι. Και ήρθατε εδώ το 1990, νομίζω. Εγώ ναι. Ναι. Η αδελφή μου ήρθε το 89. Πρώτα ήρθε η Σοφία και μετά εσείς, Νίκο. Γιατί Ωραία. όταν ήρθα εγώ από Καζακστάν έμεινα στην αδελφή μου Ναι. το πρώτο χρόνο. Πώς ήταν η ζωή εκεί, δύσκολα? Να σας πω, διαφορετική ήταν η ζωή από
Δηλαδή μεγάλη διαφορά με την πώς ήρθαμε στην Ελλάδα. Ήταν κομμουνιστικός καθεστώς, να σας πω. Δουλεύατε από μικρά εσείς? Ναι, ναι, μας πηγαίναμε σχολείο και μετά μας... Το καλοκαίρι. Ναι. Το καλοκαίρι μαζεύαμε βαμβάκια. Βαμβάκια μαζεύαμε. Ήταν υποχρεωτικό για όλα τα παιδιά της ναι. ειδικής σας ηλικίας για να βοηθήσουν στην οικονομία του κράτους. Μάλιστα. Και μαζεύαμε βαμβάκια. Από ποια ηλικία μαζεύατε βαμβάκια? Από 13. Μάλιστα. Εγώ τώρα, παιδί μου, Ναι. Εγώ πιο μικρή. πιο μικρή. Ο πατέρας σας με τι έκανε? Δούλευε? Ο πατέρας... Πώς τον λέγανε τον πατέρα σας? Ευστάθιος. Ευστάθιο. Ο πατέρας μας δούλευε οδηγός. Οδηγός. Εσείς μέσα στο σπίτι μιλούσατε ποντιακά μεταξύ σας? Ναι. Πριν πάμε στο σχολείο. Ναι. Μετά σιγά- ρωσικά. Μετά, ναι. ναι, το σχολείο μάθαμε τα Αλλά ρώσικα. κρατήσατε τη γλώσσα μέσα στο σπίτι. Ναι, ναι. Την ποντιακή βάση, έστω που είναι. Αρχαία ελληνικά είναι τα ποντιακά. Είναι, Είναι η γλώσσα πολύ μας πιο τώρα. κοντά στα αρχαία ελληνικά τα ποντιακά από οτιδήποτε άλλο. Ναι. Και όταν ήρθατε στην Ελλάδα, δυσκολευτήκατε με τη γλώσσα? Δεν βλέπω τη Σοφία, κουνάει το κεφάλι. Ναι. Πολύ. Η Σοφία δυσκολεύτηκε. Εγώ πιστεύω δεν δυσκολεύτηκα γιατί μίλαγα και υπήρχε, Ναι. πώς θα σου πω, συνεννόηση, ας πούμε, με τους ανθρώπους που εργαζόμουν, ας πούμε, Μάλιστα. και μέσα σε ένα χρόνο τα έχω μάθει τα ελληνικά. Η μητέρα σας ήταν και αυτή ποντιακής καταγωγής? Ναι. Ναι. Τον πατέρα σας τον αγαπούσε πολύ? Του είχε Ναι, αδυναμία πάρα πολύ? πάρα πολύ. Εκείνος? Ναι, και εκείνος Δεν τον γνωρίζουμε αυτό. Τι αγαπούσε. γνωρίζετε για τον πατέρα σας, αλήθεια? Γιατί τον χάσατε νέο. Πόσο ήσασταν όταν έφυγε από τη ζωή? Εσείς, Νίκο, ήσασταν? Εγώ ήμουν 11 ετών τότε 11. και Μικρός. έχω νιώσει την πολύ αγάπη Ναι. τον πατέρα μου. Πάρα πολύ αγάπη έχω νιώσει. Αλήθεια? Ναι, ναι, ναι. Σοφία, και γι' εσείς αυτό πόσο έχει ήσασταν μείνει στο μυαλό μου. 15 ετών. Όταν το χάσατε, Ναι. ήταν πολύ δοτικός, πολύ τρυφερός, στοργικός πατέρας. Γιατί μου λέτε ότι νιώσατε πολύ την αγάπη? Γιατί νιώσαμε την αγκαλιά του. τρυφερός. Ήταν συνέχεια μαζί. Με έπαιρνε ταξίδι και όταν πήγαινε στη Αλήθεια. δουλειά, με έπαιρνε μαζί του δρομολόγια. Ήμασταν, όσο ήμουν μικρός, μαζί. Με έπαιρνε συνέχεια. Δηλαδή και η συμπεριφορά του ήταν ζεστή και είχε αφήσει αυτή τη ζεστασιά, Ναι. παρόλο που περάσανε τόσο χρόνια από τότε που έφυγε από τη ζωή. Παρότι περάσαν το τόσο έχω στο μυαλό χρόνια, μου τον αυτό. νοσταλγείτε ακόμη αυτόν τον άνθρωπο πολύ. Ναι, πάρα πολύ. Τον χάσατε πολύ μικρός. 11, ούτε στην εφηβεία δεν είχατε μπει. Παιδάκι, ανήλικο παιδάκι. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι η ζωή, καμιά φορά Ναι, έτσι είναι. παίρνει... Απροσδόκητα φέρνει. Τι άλλο γνωρίζετε για αυτόν τον άνθρωπο? Είναι κάτι που πρέπει να μου πείτε? Ότι Ήταν, ας πούμε, καλός σύζυγος? Πιστός? Βίκη, θα σου πω ότι Ναι. επειδή έλειπε πολλές μέρες, ας πούμε, σε ταξίδια και αυτά, και κάποια στιγμή, πώς να σου πω, Έκανε κάποιες σχέσεις? έχει Ναι, κάνει. τραγουδιστής ήταν. Ήταν και γνώριζε τραγουδιστής, σε γάμους Α, τραγούδαγε, είχε μάλιστα. καλή φωνή. Και με αυτή τη φωνή που είχε, ας πούμε, ήταν να πάει και στη Μόσχα. Α, είχε τόσο Αλλά δεν καλή τον φωνή? άφησε η γιαγιά μου, ας πούμε, γιατί Είχε τόσο καλή φωνή. είχε καλή. Ήταν και ναι. ωραίος άντρας, από ό,τι είδα κάτι Ήταν φωτογραφίες. πολύ ωραίος, ήταν Ναι. πολύ ωραίος. Και κάποια στιγμή έλειπε πολλές μέρες. Εγώ ήμουν και μικρός και όλα τώρα δεν τα ναι. θυμάμαι και πολλά πράγματα πώς ήταν. Από όσο θυμάμαι, κάποια στιγμή απομακρύνθηκε, δηλαδή. Ο λόγος ήταν ότι υπήρχαν αυτό το περίοδο κάποια καινούρια πρόσωπα, δεν ξέρω, Εξωσυζυγικές σχέσεις. στο πατέρα μου, ναι, Μάλιστα. και υπήρχαν μετά και τα παιδιά, ας πούμε, που γνωρίζω. έγινε? 3 κορίτσια που γνωρίζω εγώ, τις αδελφές μου. Έκανε άλλα παιδιά με άλλη γυναίκα?
Τρία κορίτσια, ναι. Έκανε 3 κορίτσια με άλλη γυναίκα. Ναι. Πώς τη λέγανε αυτή τη γυναίκα? Τατιάνα. Τατιάνα. Ναι. Και έκανε μαζί της 3 κορίτσια. 3 κορίτσια έκανε. Την Ελπίδα, την Λίδια και την Νατάσα. Τι λέτε. Τις γνωρίσατε? Στο σύνολο, εντάξει. Στο σύνολο. Τα κορίτσια αυτά τα γνώρισα εγώ, ναι. Είχαμε σχέση, γιατί και τελευταία χρόνια ο πατέρας μου με έπαιρνε κιόλας εκεί πέρα και τους έχω γνωρίσει από τα 2 κορίτσια πρώτα τα γνώρισα και πρώτη φορά όταν πήγα, ας πούμε. Μάλιστα. Και μετά γνώρισα και τη Νατάσα, ας πούμε, τη μικρούλα. Περάσανε κάποια χρόνια, ναι. Έχω μάθει ότι υπάρχει ένας αδελφός. Πώς το μάθετε αυτό? Κάποιος σας το είπε? Δεν μπορώ. Πολλές φορές έχω βάλει μέσα βαθιά στη σκέψη μου από πού, αλλά ήρθε δηλαδή κάποια στιγμή η πληροφορία στο σπίτι ότι δεν είναι μόνο αυτά τα παιδιά που ξέρετε, τα 3 κορίτσια, ότι υπάρχει και ένα αγόρι ακόμη, παιδί του πατέρα σας. Ναι, ότι δεν είμαι μόνος μου, υπάρχει άλλος ένας. Αυτό το διασταυρώσατε ποτέ ή φτάσατε σε κάποιο σημείο να πείτε μπορεί και να μην ισχύει, να ήταν απλά μια... Δεν είχαμε πληροφορία... Δεν είχα πληροφορία έγκαιρια, δηλαδή όνομα, ποια γυναίκα ήταν, πώς λεγόταν το παιδί. Τίποτα δεν ξέρετε? Το μόνο ξέρω ότι ήταν 1 μηνών, το παιδί, από όσο θυμάμαι τις πληροφορίες τότε πώς ήταν. Ναι. Και αυτή η γυναίκα έφυγε από την περιοχή αυτή και κάπου πήγε τώρα. Με το μωρό? Με το μωρό, ναι. Έχει φύγει. Έχουν χαθεί τα ίχνη. Και δεν μάθετε ποτέ? Αυτό δηλαδή, αλλά ποιος μου είπε δεν μπορώ να το θυμηθώ. Αλλά είχα αυτή την πληροφορία. Χωρίς να έχετε κανένα άλλο στοιχείο? Όχι. Ούτε το όνομά του, ούτε που ζει. Αν είχατε θα τον ψάχνατε? Εννοείται. Αδελφός. Το ίδιο αίμα. Ακόμα... Λέτε να ισχύει αυτή η πληροφορία, ήταν μια φήμη που κυκλοφόρησε κάποια στιγμή? Κάποια στιγμή, ας πούμε, εντάξει, το είχα εγώ μέσα στο μυαλό μου, αλλά κάποια στιγμή λες μπορεί να μην είναι έγκυρη αυτή η πληροφορία και κάπως περάσανε τα χρόνια, γιατί... Και αφού δεν επιβεβαιώθηκε τίποτε, μάλλον ήταν λόγια του κόσμου. Ναι, και έχει συνεχιστεί και η ζωή, ας πούμε, γιατί και εγώ παντρεύτηκα μικρός, 18,5 χρονών παντρεύτηκα. Μετά φύγατε και από εκεί, ήρθα στην Ελλάδα, οικοδομές, 8 χρόνια οικοδομήσιμη περίοδο ήταν τότε. Ποιος να το στέλνει τώρα αυτό το πακέτο? Τι έχει περάσει στο μυαλό σας? Εύχομαι να είναι ο αδελφός μου. Αλήθεια? Θα θέλατε να είναι ο αδερφός που δεν έχετε επιβεβαιώσει ποτέ ότι όντως υπάρχει? Έχω χάσει το ύπνο μου από τη σκέψη αυτή και δεν ξέρω, το νιώθω έντονα αυτό. Ότι μάλλον είναι ο αδερφός σας. Αυτή η σκέψη. Άρα ότι όντως υπάρχει αυτό το πρόσωπο και ίσως είναι αυτός πίσω από το πακέτο. Εύχομαι να είναι ο αδελφός μου. Θα θέλατε? Δεν γνωρίζω, αλλά εύχομαι να είναι ο αδελφός μου. Πολύ ωραίο αυτό που λέτε πάντως, όπως και να έχει. Παρακαλώ ανοίξτε το πακέτο σας. Точно это он. Он это, да? Даже зала. Μας έχει αξιώσει ο Θεός. Αυτό σου λέω, το νιώθω πάρα πολύ. Κάτι... Θα τελειώσει αυτό το πάζλ που έχει μείνει. Αυτό το πάζλ πρέπει να λυθεί κάποτε. Ίσως το τελευταίο του κομμάτι να πρέπει να μπει απόψε σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Θέλω να σας πω ότι αυτό το παιδάκι που βλέπετε εκεί είναι ο αδερφός μας. Είναι ο αδερφός σας. Θέλω να σας πω ότι αυτό το παιδάκι που βλέπετε εκεί είναι ο αδερφός μας. Είναι ο αδερφός σας. Παναγία μου. Ευχαριστώ
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λένε Αναστάσιο, γιατί ο πατέρας σας επέλεξε να του δώσει ελληνικό όνομα. Το όνομα του προπαππού μας είναι. Α, είναι του προπάπου σας το όνομα. Γι' αυτό. Εγώ έχω τον παππού μου και ο αδελφός έχει αυτό. του προπαππού μου το όνομα. Του έδωσε, ο Ευστάθιος του έδωσε το όνομα του δικού του παππού. Ναι. Τον λένε λοιπόν Αναστάση. Και ψάχνει για σας, για τον πατέρα του κυρίως και για σας βεβαίως, πάρα πολλά χρόνια. Τον έχει δει μία φορά όλη και όλη στη ζωή του όταν ήταν 2 και κάτι. Και από τότε ζει με την προσδοκία να τον ξαναπάρει στην αγκαλιά του. Δεν θα συμβεί αυτό, το ξέρει ότι έχει φύγει από τη ζωή. Ψάχνει όμως για τα 2 του αδέλφια, που ξέρει ότι έχει. Για τη Σοφία και για τον Νικόλο. Θέλω να είστε ψύχρεμοι, τώρα που θα σας αποκαλύψω το πρόσωπό του, γιατί μοιάζει εκπληκτικά με τον πατέρα σας. Είναι σαν να ξαναβλέπετε μπροστά σας τον πατέρα σας στην ηλικία εκείνη πριν φύγει από τη ζωή. Αποκαλύψτε μας το πρόσωπο του, όπως το λέω. Είναι ίδιος? Σαν να ανασύφηκε ο πατέρας μας. Σαν να βλέπω τον πατέρα. Αυτό. Είναι εκπληκτική ομοιότητα. Αναστάς, μπορείς να μιλήσεις, τα αδέλφια σου ακούνε. Привет. Καλησπέρα. Обнять вас хочу. Θέλω να σας αγκαλιάσω. Εμείς Και εμείς. Είναι ένα παιδί που μεγάλωσε μόνο του, έτσι, χωρίς να φταίει για το ό,τι του έχει συμβεί. Ένα παιδί που πάντα έψαχνε ένα πατέρα που δεν τον βρήκε ποτέ. Πάντα έβλεπε διαφορετικά τα παιδάκια όλα στο σχολείο που είχαν το δικό τους μπαμπά και εκείνος ποτέ δεν είχε αυτή την αγκαλιά. Αυτό που για τους υπόλοιπους είναι το δεδομένο, για εκείνο ήταν ένα ακριβό, απραγματοποιητό όνειρο, το να έχει έναν πατέρα. Τουλάχιστον απόψε θα αγκαλιάσει τα 2 του αδέλφια. Θα είναι πολύ δύσκολο για τον αδελφό μας. Διώξτε μου παρακαλώ το κεντρικό πακέτο. Είναι ίδιος ο μπαμπάς σας, Κάτι να τσάντε, πατέρα. Πώς να είσαι τον πατέρα.
σαν να είναι ο πατέρας. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Και κάπως έτσι θα σας πω την καληνύχτα. Πάω τώρα κι εγώ να ζήσω αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστώ. Καλή σας νύχτα.